Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο εδώ στο κανάλι μου στο YouTube, Φιγουρατζής Statue Collector. Πρωτού ξεκινήσουμε, κάντε ένα like στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι μου, ένα like στην σελίδα στο Facebook Figureshop και όποιος θέλει να με βοηθήσει να ενισχύσουμε και τα άλλα μου προφίλ όπως στο Instagram ή στο TikTok μπορεί να με ακολουθήσει και εκεί γράφοντας απλά Φιγουρατζής Statue Collector. Σήμερα θα δούμε ένα αγαλματίδιο από Masters of the Universe, την αγαπημένη μου Sorceress, κλίμακας 1/10, φτιαγμένη από ABS-like resin υλικό, βαμμένη στο χέρι και τυπωμένη από 3D printer. Τη συγκεκριμένη την έχει φτιάξει ένας νέος μου φίλος, ένα μεγάλο ταλέντο, ο Νίκολαος Καρπάτσης, τον οποίο τον ανακάλυψα τώρα πρόσφατα εντελώς τυχαία, είναι 10 χρόνια στο χώρο, κάνει εξαιρετική δουλειά, οπότε ακριβώς από κάτω στην περιγραφή θα έχω όλα του τα social, για όποιον θέλει να κάνει την παραγγελία του ή να αγοράσει κάτι. Λοιπόν, να σας πω ότι έχει κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά, έχει ωραίο και καθαρό βάψιμο, το παιδί τα δίνει μόνο 50 ευρώ της κλίμακας 1/10, έτσι, δεν παίζουν αυτές οι τιμές. Να πούμε ότι θα σας έρθει σε κομμάτια, δεν έχουν μαγνήτες, δηλαδή όλα αυτά είναι κουμποτά, χέρια, πόδια κτλ. Από εκεί και πέρα, άμα θες εσύ να το κάνεις πιο στιβαρό, τα κολλάς με κόλλα. Εγώ προσωπικά τα περισσότερα κομμάτια τα κόλλησα με κόλλα. Τώρα αυτό είναι φυσιολογικό, έτσι. Εδώ βλέπουμε και άλλους ανθρώπους που τα πουλάνε 200 ευρώ και μαγνήτες δεν βάζουν. Πόσο μάλλον τώρα σε ένα παιδί που τα χαρίζει και τα δίνει 50 ευρώ το ένα, έτσι. Να σας ευχαριστήσω όλους όσους με εμπιστεύεστε όλον αυτόν τον καιρό. Με το που έκανα την κοινοποίηση του παιδιού επιτόπου τον στηρίξατε πάρα πολύ και αγοράσατε και κάνατε και παραγγελίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά και πάμε να περάσουμε στην παρουσίαση.